Συγχαρητήρια. Τον ήπιατε. Ήρθε η στιγμή που όλοι περιμέναμε. Χωρίζεις. Γιατί ένα είναι σίγουρο σε μία σχέση. Ο χωρισμός. Είναι όπως και με τη ζωή. Όταν γεννιέσαι, ένα είναι σίγουρο. Ότι θα πεθάνεις. Απλά τα πράγματα. Ένας κύκλος είναι. Τώρα μικρός, μεγάλος, από την υπομονή σου εξαρτάται, φίλοι μου. Είναι εδώ το manual ειρήνη για να σου πει πώς θα το ξεστομίσεις και τι αντίδραση να περιμένεις από το κάθε ζώδιο χαρακτήρα που πήγες και στραβώθηκες και ρωτήθηκες και τώρα θες να βγάλω εγώ το φίδι από την τρύπα. Θα το κάνω. Κρυός. Καταρχήν αδειάζεις το σπίτι από πιάτα, ποτήρια, βάζα, οτιδήποτε εύθραυστο που μπορεί να στο φέρει στο ωραιότατο κεφαλάκι σου. Γιατί φυσικά και θα γνωρίζεις καλά πια ότι τα νεύρα του δεν είναι καλά. Θα διαδώσει παντού ότι σε χώρισε αυτός. Βέβαια θέλω να είσαι προετοιμασμένη γιατί θα είναι κάτω από το σπίτι σου, γιατί μόλις του περάσει ο θυμός θα καταλάβει ότι είναι αυτός ο κυνηγός που σε διεκδίκησε στην αρχή. Αλλά εσύ βράχος, φίλοι μου. Ταύρος. Του αποσπάς την προσοχή με ένα ωραιότατο δείπνο για να απασχολείται με κάτι αγαπημένο του την ώρα που θα του πετάς τη βόμβα του χωρισμού. Γιατί για ένα ταύρο το να του πεις ότι χωρίζει και να τον βγάλεις από τη συνήθειά του είναι σαν να σου λένε εσένα ότι τώρα είσαι καλεσμένη στο πάμε πακέτο για να γνωρίσεις την πραγματική σου κογκολέζα μάνα. Φυσικά και δεν θα έχει πάρει χαμπάρι ότι έχει φτάσει στο τέλμα, αφού γι' αυτόν ήταν όλα τόσο ωραία. Θέλω όμως να είσαι σίγουρη για την απόφασή σου, φίλοι μου, μην χτυπάμε το κεφάλι μας μετά στον τοίχο, γιατί άπαξ και το πάρει απόφαση, οι πιθανότητες να γυρίσει είναι ελάχιστες έως μηδαμινές. Δίδυμος! Ότι πρόλαβες να χωρίσεις δίδυμο! Μπράβο! Κοίτα τώρα. Μία που θα του πεις ότι θέλω να χωρίσουμε και μία που αυτός θα κάνει από μέσα του και απ' έξω τον άλλο την περίπτωση πάρει και θα σε ευχαριστεί για τα 10 χρόνια ζωής που του χάρισες. Καλά, ενώ εσύ θα έχεις πάρει το σοβαρό, το λυπημένο το ύφος και θα έχεις αρχίσει το μονόλογο για τους λόγους που σε οδήγησαν σε αυτή την απόφαση, κάτω από το τραπέζι αυτό στέλνει ήδη μηνύματα ταυτόχρονα στους κολλητούς για το τι θα κάνει το βράδυ και copy-paste σε καμιά 50 υποψήφιες για το πότε θα τη συναντήσει. Φυσικά και κακία δεν θα σου κρατήσει, η επαφή θα επιδιώκει για να μαθαίνει νέα σου και όποια στιγμή θες, θα είναι εκεί για να σου δείξει το παρόν. Κακίνος. Τι να σου πω τώρα και σε ένα καημένη φίλη μου. Πιθανότητα απειλής αυτοκτονίας τεράστια. Συμβουλή δική μου. Πας με συνοδεία ψυχολόγου και φυσικά συνταγή με αντικαταθλιπτικά πρωί, μεσημέρι, βράδυ. Δεν θα μπορέσει να σε ξεπεράσει ούτε για μια πενταετία. Θα σε φάνε μαύρες τύψεις που έχεις την ευθύνη για την καταστροφή ενός ανθρώπου. Το τι μήνυμα και το τι τηλέφωνο έχει να πέσει να σου θυμίζει τις ωραίες σας στιγμές και το πώς εσύ μία και μοναδική εξεπέραστη. Λέω. Ατάκα για να ηρεμήσεις το θηρίο. Δεν σου αξίζω. Είμαι πολύ λίγη για σένα. Είσαι ό,τι καλύτερο μου έχει συμβεί. Νιώθω ότι απλά δεν μπορώ να σταθώ δίπλα σου. Μετά από αυτό, όλα τα άλλα θα είναι ένα απλό βουητό στα αυτιά του. Να ξέρεις ότι θα σε δελεάσει με μια πρόταση τύπου πάμε για weekend σε πύργο στη Σκωτία. Βέβαια, στον πύργο στη Σκωτία θα δεις σε λίγο καιρό την επόμενη. Γιατί θα θέλει να σου δείξει πόσο ευτυχισμένος είναι και πόσο λάθος έκανες. Εσύ τώρα στα χτωπούτα μου ξαναγύρνα στην απλή σου καθημερινότητα. Παρθένος. Ετοιμάσου για ολονυχτία. Αυτός ψυχρός, ανέκφραστος, σχεδόν τρομακτικός, θα σου κάνει τις ωραιότατες ερωτήσεις για τους λόγους που σε οδήγησαν σε αυτή την απόφαση, θα τους υπεραναλύσετε, θα σε αποστομώσει με τις απαντήσεις του γιατί αυτός το έχει σκεφτεί και καλλιεργήσει το χωρισμό κάνα εξάμηνο πριν από σένα, θα σε ευχαριστήσει για τη συνεργασία με αυτό το βλέμμα το ψυχρό, θα σε βάλει στη διαδικασία να σκεφτείς δεν ήμουν τελικά τίποτα για σένα. Θα σου περάσει από το μυαλό ότι έκανες λάθος, αλλά sorry, τώρα είναι αργά. Θα φύγεις, αυτός για να ξεσπάσει θα κάνει μια ωραιότατη γενική τακτοποίηση του λάπας, απολύμανση και that's it. Ζυγός. Αν ήθελε και αυτός να χωρίσετε, δεν φαντάζεσαι πως του λύνεις τα χέρια. Γιατί να το αποφασίσει αυτός, εντάξει ποτέ. Αυτός δεν μπορεί να αποφασίσει να θα βάλει μπλε κόκκινο μπλουζάκι. Θα πάρει και απόφαση χωρισμού. Καλά, την παράλληλη τη σχεσούλα την έχει ήδη κάνει, θέλω να ξέρεις. Γιατί δεν μπορεί και τη μοναξιά. Το χρυσό μου, μωρέ, κρίμα, εντάξει. Τώρα στην περίπτωση που δεν θέλει, θέλω να είσαι προετοιμασμένη για τα τηλέφωνα τύπου έτσι σε πήρα να δω τι κάνεις. Κοινώς επαφή θα κρατήσει. Και αν αποφασίσεις να γυρίσεις, εκεί θα είναι. Αλλά όχι μόνος του. Σκορπιός. Μωρέ, τι κρίμα να μην είμαι από μια μεριά να δω αυτό το θρύλι. Καταρχήν ειδοποιείς τους πάντες, να ξέρουν που είσαι. Χωρίς να θέλω να φανώ υπερβολική και να σε τρομοκρατήσω. Πρώτη κλίση στο κινητό σου, το 100.
Η πρώτη αντίδραση θα είναι το μάτι να σκοτεινιάσει και να θολώνει. Το βλέμμα είναι ένα αλούτερο. Εσένα θα σε κόβει ο κρύος ο υδρότας και θα σου πει: πες μου ποιος είναι. Δεν πρόκειται να δεχτεί άλλο λόγο χωρισμού. Είναι σίγουρος ότι έχεις άλλον. Και αφού ψάξει το κινητό σου, σε κολλήσει στον τοίχο με απειλή μαχαιριού να νομολογήσεις, θα σε διώξει και θα σε διαγράψει για πάντα. Αλλά όταν λέμε για πάντα, εννοούμε για πάντα. Σε έχει διαγράψει. Βοήθειά σου. Τοξότης. Γελάω που νομίζεις ότι τα είχατε. Δεν έχω να σου πω πολλά. Θα του πεις χωρίζουμε και εκείνος θα κάνει ότι σε ακούει σοβαρά. Φυσικά είναι ό,τι καλύτερο μπορούσε να ακούσει μετά από καμιά εβδομάδα. Θα μάθεις ότι πήγε για σαφάρι στην Αφρική με 2 υπερκαλονές. Θα επιστρέψει ανανεωμένος, χαρούμενος και θα σε πάρει τηλέφωνο για συνάντηση να μην τρέχει τίποτα να θυμηθείτε λίγο τα παλιά. Εγώ καιρός. Τόλμησες να το πεις πρώτη? Όχι, όχι. Θα χωρίσεις όταν θέλει αυτός. Δεν μπορώ να καταλάβω από πότε αποφασίζεις εσύ. Θα το καταπιεί όμως, γιατί δεν θα μπορεί να κάνει κι αλλιώς. Θα φανεί αξιοπρεπής τόσο που θα πεις: μωρέ, μπράβο, προσωπικότητα. Μετά για να το ξεπεράσει θα δουλεύει 25 ώρες το 24ωρο, θα σκεφτεί τα λάθη του και ύστερα θα τον δεις με την επόμενη, άψογο και ευτυχισμένο. Δεν θα σου έχει αφήσει παραθυρόφυλλο ανοιχτό και εσύ θα χτυπάς το κεφάλι σου στον τοίχο. Υδροχόος! Αλλού βαρούν τα τύμπανα, αλλού τα ούλια παίζουν. Αντιδράσεις απρόβλεπτες. Σε καμία περίπτωση δεν θα τον βρει μαύρη στενοχώρια. Το πιο πιθανό είναι να σου ζητήσει το τηλέφωνο της κολλητής σου γιατί την είχε βάλει στο μάτι, αλλά κρατιόταν ο Χριστιανός. Το ίδιο βράδυ φυσικά θα βγει να διασκεδάσει και θέλω να είσαι προετοιμασμένη να σου κάνει και καμία kinky πρόταση, τώρα που δεν έχετε την ταμπέλα της σχέσης. Ιχθύς. Μελόδραμα ναμπερτού. Πώς του χαλάς το όνειρο? Δεν το δεχόμαστε, κυρία μου. Ποια προβλήματα έχει σχέση? Όχι, όχι. Ήταν όλα τέλεια και ζούσαν ευτυχισμένοι. Δεν πρόκειται να δεχτεί το χωρισμό για αρκετό καιρό. Και φυσικά δεν θα το λέει πουθενά. Και θα ζει υπέροχα και ευτυχισμένος με τη φανταστική του σχέση. Μέχρι που ένα πρωί θα του περάσουν το ωραιότατο άσπρο ανάποδο μπλουζάκι. Και σένα θα σε τρώνε οι μαύρες τύψεις. Για χώρισε να σε δω.